Η εταιρεία μας παράγει ψισταριές, παραδοσιακούς φούρνους, κυκλοθερμικούς φούρνους, μηχανισμούς περιστροφής σούβλας, σούβλες, σχάρες και μια σειρά άλλων εξαρτημάτων που είναι απαραίτητα για την ψισταριά και τον παραδοσιακό φούρνο. Είμαστε από τις ελάχιστες ελληνικές εταιρείες που δραστηριοποιούνται στον χώρο αυτό και εκτός από ψισταριές και φούρνους παράγουμε και όλο τον απαραίτητο εξοπλισμό. Πρόσφατα σχεδιάσαμε και παράγουμε ένα μοναδικό στην Ελλάδα μηχανισμό περιστροφής σούβλας τριπλού κοχλία. Το χαρακτηριστικό του μηχανισμού, εκτός της τριπλής κίνησης, είναι ότι είναι ελεύθερο στο πάνω μπροστινό μέρος για την εύκολη πρόσβαση της σούβλας στις πίσω θέσεις. Ο μηχανισμός το 2010 κατοχυρώθηκε στον ΟΒΗ με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Σχεδιάσαμε και παράγουμε την ειδική σκάφη ψησίματος που μας διευκολύνει στο ψήσιμο, είτε ψήνουμε στη σούβλα είτε ψήνουμε στη σχάρα. Έχει αποσπόμενους συλλέκτες λίπους για να συγκεντρώνουμε το λίπος όταν ψήνουμε σε σούβλες και διαθέτει και καπάκι για να την κλείνουμε όταν δεν τη χρησιμοποιούμε. Όλες οι ψισταριές μας διαθέτουν εσωτερικό φωτισμό για να βλέπουμε βράδυ να ψήνουμε. Επίσης διαθέτουν ειδική βάση για να βγάζουμε τη σούβλα με το ψητό μας όταν είναι έτοιμο, μια θέση αναμονής δηλαδή μακριά από τη φωτιά. Στους παραδοσιακούς μας φούρνους χρησιμοποιούμε στο δάπεδο του φούρνου μαλτεζόπλακες. Φυσική πέτρα πάχους 4 εκατοστών. Κάτω από τις μαλτεζόπλακες χρησιμοποιούμε πυρόχρωμα. Πυρόχρωμα επίσης χρησιμοποιούμε και για να καλύψουμε το θόλο του φούρνου. Με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουμε μέγιστη θερμοχωρητικότητα και πολύ καλή μόνωση. Έτσι μπορούμε να ψήσουμε στον παραδοσιακό φούρνο οτιδήποτε, ακόμα και ψητά τα οποία χρειάζονται πολύ χρόνο να ψηθούν. Εξελίξαμε τον κυκλοθερμικό φούρνο χρησιμοποιώντας λαμαρίνα από ανοξίδωτο ατσάλι και πυρόπλακες. Στην ιστοσελίδα μας δημιουργήσαμε ένα φόρουμ για μπάρμπεκιου και παραδοσιακό φούρνο, μοναδικό στην Ελλάδα μέχρι σήμερα. Οι συνταγές για ό,τι ψήνεται στη σχάρα, για ό,τι ψήνεται στη σούβλα, για ό,τι ψήνεται στο φούρνο, πολλές και μοναδικές. Στο φόρουμ θα διαπιστώσετε ότι εκτός από το να κατασκευάζουμε μπάρμπεκιου, ξέρουμε και πολύ καλά να τα χρησιμοποιούμε. Συνεχίζουμε να σχεδιάζουμε και σύντομα θα παρουσιάσουμε νέες πρωτοποριακές κατασκευές για να εξυπηρετήσουμε και τους πιο απαιτητικούς χρήστες του μπάρμπεκιου και του παραδοσιακού φούρνου.